Έχετε ποτέ καθίσει να μιλάτε με μια γυναίκα και να αναρωτιέστε βαθιά μέσα σας? Τι πραγματικά σκέφτεται? Με βλέπει απλώς ως φίλη ή μήπως κρύβονται βαθύτερα συναισθήματα πίσω από αυτό το χαμόγελο? Το ανθρώπινο μυαλό, ειδικά όταν πρόκειται για αγάπη και συναισθήματα, μπορεί μερικές φορές να φαίνεται σαν ένας πολύπλοκος λαβύρινθος, δύσκολος να αποκρυπτογραφηθεί. Αλλά η ψυχολογία μας λέει μία ξεκάθαρη αλήθεια. Το υποσυνείδητο αποκαλύπτει πάντα αυτό που προσπαθεί να κρύψει η γλώσσα. Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα εμβαθύνουμε στα βάθη της ψυχολογίας συμπεριφοράς για να αποκαλύψουμε 7 ακούσια σημάδια που κάνει μια γυναίκα όταν έχει ερωτευτεί κρυφά. Σημάδια που δεν μπορεί να ελέγξει και αν τα παρατηρήσετε προσεκτικά, η αλήθεια θα αρχίσει να αναδύεται καθαρά. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο σημάδι. Τη γλώσσα των ματιών, συγκεκριμένα τη διαστολή της κόρης και τα οπτικά ερεθίσματα. Λέγεται ότι τα μάτια είναι τα παράθυρα της ψυχής και, επιστημονικά μιλώντας, αυτή η περιγραφή είναι πολύ ακριβής. Όταν μια γυναίκα έλκεται από εσάς, το αυτόνομο νευρικό της σύστημα αναλαμβάνει τον έλεγχο. Αν της μιλάτε και παρατηρήσετε ότι οι κόρες των ματιών της διαστέλλονται, αυτή είναι μια καθαρά βιολογική αντίδραση που εκφράζει ενδιαφέρον και διέγερση. Ένα σημάδι που είναι δύσκολο να προσποιηθεί κανείς. Προσθέστε σε αυτό και τα φευγαλαία βλέμματα. Αν ξαφνικά κοιτάξετε ψηλά και τη βρείτε να σας κοιτάζει και μετά γυρίσετε γρήγορα το βλέμμα σας αλλού με μια νότα σύγχυσης, είναι μια ισχυρή ένδειξη ότι είστε στο μυαλό της, ενώ εκείνη δεν το συνειδητοποιεί καν. Αυτό μας οδηγεί απευθείας στο δεύτερο σημάδι, το οποίο οι ψυχολόγοι ονομάζουν συγχρονισμό ή κατοπτρισμό. Όταν νιώθουμε μια βαθιά σύνδεση με κάποιον, το υποσυνείδητό μας αρχίζει να μιμείται τη γλώσσα του σώματός του ως έναν σιωπηλό τρόπο να πει «Είμαι σαν εσένα, είμαι σε αρμονία μαζί σου». Αν σκύψετε ελαφρώς μπροστά ενώ μιλάτε, μπορεί να την παρατηρήσετε να σκύβει και αυτή μπροστά. Αν κινήσει το χέρι της με έναν συγκεκριμένο τρόπο ή αγγίξει το πηγούνι σας, μπορεί να τη δείτε να αγγίζει τα μαλλιά ή το πρόσωπό της λίγο αργότερα. Χτίζει μια αόρατη γέφυρα οικειότητας που μόνο όσοι είναι ειδικοί στην ανάγνωση της γλώσσας του σώματος μπορούν να εντοπίσουν. Μπορεί να εστιάζεται έντονα στις εκφράσεις του προσώπου και στις χειρονομίες της, αλλά το τρίτο σημάδι κρύβεται σε ένα απροσδόκητο μέρος, την κατεύθυνση των ποδιών της. Ναι, τα πόδια είναι συχνά το πιο ειλικρινές μέρος του σώματος, επειδή είναι το πιο απομακρυσμένο από το συνειδητό έλεγχο. Ένα άτομο κατευθύνει ενστικτωδώς τα πόδια του προς αυτό που επιθυμεί ή προς το άτομο που νοιάζεται. Αν βρίσκεστε σε μια ομάδα ανθρώπων και μιλάει με κάποιον άλλο, αλλά παρατηρείτε τα δάχτυλα των ποδιών της να δείχνουν προς εσάς, να ξέρετε ότι η αληθινή προσοχή και η εσωτερική της εστίαση είναι σε εσάς. Τώρα προχωράμε στο τέταρτο σημάδι, εκπληκτική επιλεκτική μνήμη. Έχετε θυμηθεί ποτέ μία πολύ μικρή λεπτομέρεια από τη ζωή σας, όπως το αγαπημένο σας είδος καφέ, το όνομα του κατοικίδιου ζώου της παιδικής σας ηλικίας ή ακόμα και ένα βιβλίο που διαβάσατε πριν από χρόνια? Έπειτα, εβδομάδες ή μήνες αργότερα, εκπλαγήκατε όταν διαπιστώσατε ότι θυμόταν ακόμα τέλεια αυτή τη λεπτομέρεια. Η γνωστική ψυχολογία το εξηγεί αυτό λέγοντας ότι ο εγκέφαλος διαθέτει περισσότερο χώρο μνήμης σε ανθρώπους και πράγματα που έχουν υψηλή συναισθηματική σημασία. Για εκείνη δεν είστε απλώς μία περαστική γνωριμία. Κάθε λέξη που λέτε συγκρατείτε προσεκτικά. Τώρα ακούστε προσεκτικά, γιατί το πέμπτο σημάδι βρίσκεται στον τόνο της φωνής. Μελέτες στην εξελικτική ψυχολογία δείχνουν ότι η φωνή μιας γυναίκας αλλάζει ακούσια όταν μιλάει σε έναν άντρα που την ελκύει. Μπορεί να παρατηρήσετε ότι ο τόνος της γίνεται πιο απαλός και πιο ήσυχος, ίσως ακόμη και ελαφρώς υψηλότερος από το συνηθισμένο τρόπο ομιλίας της. Είναι ένας ενστικτώδης τρόπος προβολής μιας ζεστής θηλυκής πλευράς, μια προσπάθεια να κάνετε τις συζητήσεις σας πιο ξεχωριστές και μοναδικές. Το έκτο σημάδι είναι η τέχνη της δημιουργίας συμπτώσεων και του σπάσιμο του φράγματος της αφής.
Την έχετε παρατηρήσει να εμφανίζεται ξαφνικά σε μέρη που συχνάζετε ή να ζητάει τη βοήθειά σας με απλές εργασίες που θα μπορούσε εύκολα να κάνει μόνη της. Αυτές δεν είναι απλώς συμπτώσεις, αλλά μάλλον υποσυνείδητες δικαιολογίες για να μείνει κοντά σας. Το πιο σημαντικό, δώστε προσοχή στις ανεπαίσθητες προσπάθειές της να σπάσει το φράγμα της αφής. Ένα ελαφρύ, γρήγορο άγγιγμα στο μπράτσο σας, ενώ γελάτε με ένα αστείο που είπατε ή μια απλή προσπάθεια να διορθώσετε το κολάρο σας. Αυτά τα φευγαλαία αγγίγματα είναι συχνά ασυνείδητες δοκιμές για το πόσο δεκτικοί είστε στη σωματική και συναισθηματική της εγκύτητα. Τέλος, φτάνουμε στο 7ο ζώδιο, το πιο βαθύ από όλα. Να εγκαταλείψουμε τις άμυνές μας και να μοιραστούμε την ευαλωτότητά μας. Η κοινωνία μας διδάσκει να φοράμε μάσκες δύναμης και να κρύβουμε τα τροτά μας σημεία. Αλλά όταν μία γυναίκα σε αγαπάει κρυφά, σου δίνει το κλειδί για τον κόσμο της. Θα ξεκινήσει μοιράζοντας τους βαθύτερους φόβους της, τα όνειρά της που κανείς άλλος